Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι της Κοζαλίας. Σήμερα θα πλέξουμε, μάλλον θα δούμε, γιατί το κασκόλ το έχω πλέξει εγώ πέρσι και τώρα ήρθε η ώρα να σας δείξω και να μοιραστώ μαζί σας τη τεχνική του πλεξίματος και ποιες δυσκολίες βρήκα στο πλέξιμο αυτού εδώ το κασκόλ. Είναι σχεδόν 2 μέτρα σε όλο το μάκρος και στο φάρδος είναι γύρω στα 30 εκατοστά. Αλλά να θυμάστε ότι η πλέξη αυτή εδώ τεντώνεται στο μάκρος, οπότε ό,τι κασκόλ και θα πλέξετε να θυμάστε ότι θα μακρύνει και θα στενέψει λίγο, οπότε στο πλέξιμο όταν το πλέκετε να υπολογίσετε να το πλέξετε λίγο πιο φαρδί από ό,τι το θέλετε. Πάμε να το πλέξουμε τώρα. Το κασκόλ αυτό στο μάκρος, εδώ σε όλο το μάκρος, μας βγήκε εμένα, μου βγήκε 2 μέτρα και στο φάρδος εδώ περίπου 30 σαντιμέτρα. Είχα βάλει στη μέση 3 λωρίδες με κόκκινο χρώμα. Εδώ ξεκίνησα το κασκόλ από 222 γαϊτανάκια. Για το κασκόλ χρησιμοποίησα σχετικά χοντρό νήμα και το βαλονάκι νούμερο 4,5. Η πρώτη σειρά, τα γαϊτανάκια, η πρώτη αλυσίδα, υπολογίζετε ή θα πάρετε ένα νούμερο μεγαλύτερο βαλονάκι ή απλά θα πλέξετε πολύ χαλαρά για να μην μας τραβήξει την άκρη του κασκόλ. Και πλέκουμε γαϊτανάκια όσο νομίζετε ότι σας κάνει για το δικό σας κασκολάκι. Έκανα μια αλυσίδουλα, πλέκουμε το σύνολο των πόντων που θέλετε εσείς, τα γαϊτανάκια. Ένα πόντο σηκωνόμαστε και πάμε και βάζουμε εδώ που είναι ένα νηματάκι από πάνω. Βγάζουμε και πλέκουμε. Βάζουμε, βγάζουμε και πλέκουμε. Και έτσι μέχρι τέλος της αλυσίδας. Γι' αυτό σας έλεγα εγώ ότι την πρώτη σειρά πρέπει να την πλέξουμε πολύ χαλαρά. Γιατί μετά μπαίνουν πόντι διάμεσα και υπάρχει περίπτωση να μην είναι τόσο λαστιχό η αρχή του κασκόλ με το τέλος του κασκόλ από την άλλη πλευρά που θα είναι. Πλησιάζουμε εμείς εδώ μέχρι το τέλος. Εδώ είναι τελευταίο. Το πλέκουμε, να το, πλέκουμε ένα στον αέρα, γυρνάμε και πλέκουμε εδώ που πλέξαμε. Αυτό εδώ το πλέξαμε στον αέρα, αφήνουμε μία αλυσιδούλα, ένα γαϊτανάκι εδώ και πλέκουμε εδώ. Πάλι το πιάνουμε από μία πλευρά, από ένα αυτάκι εδώ το νήμα, σε κάθε αυτάκι. Το πλέξαμε, μας έχουν μείνει άλλα μερικά. Ένα, εδώ πάλι από ένα νηματάκι, εδώ. Και αυτό εδώ είναι πόντος που σηκώθηκε, δεν τον πειράζουμε. Ξανά, ένα στον αέρα, γυρνάμε και βάζουμε εδώ. Καλό είναι να ξέρουμε πόσους πόντους έχουμε βάλει και συνέχεια να μετράμε. Μην μπερδευτούμε εδώ και μας ξεφύγει κανένας πόντος και αν μας φύγει ένας, εδώ, και μετά άλλος ένας και μετά άλλος ένας θα μας βγει λοξό και δεν θέλουμε. Μετά θα χρειάζεται να ξυλώσουμε όλα ή αλλιώς να βάλουμε κρόσια για να καλύψουμε, αλλά και πάλι θα φαίνεται. Να τα φτάσαμε εμείς εδώ. Εδώ φαίνεται πολύ καλά αυτός εδώ πόντος, αυτός εδώ και εδώ γυρίσαμε. Οπότε πλέκουμε αυτό εδώ, αυτό εδώ, ένα στον αέρα και γυρνάμε. Όχι εδώ, εδώ. Να το πλησιάζουμε. Ένα.
2 και εδώ τρίτο. Ένα και βάζουμε ξανά. Και εδώ φτάσαμε στο τέλος. Ένα και εδώ ένα. Να τους. Ένα στον αέρα και γυρνάμε. Εδώ. Εδώ είναι το τέλος μας, η άκρη, 1 και 2. Και εδώ θα σηκωθούμε στη σειρά, αλλά εδώ θα αλλάξουμε το χρώμα και βάζουμε κανονικό πόντο μας εδώ. Και μετά στο τέλος θα μπερδέψουμε από εκεί το νηματάκι, για να μην μπερδευτούμε με το μάκρος. Εδώ είναι πόντος κανονικός. Και πάμε έτσι ακριβώς, απλώς με άλλο νηματάκι. Αλλά πριν αλλάξουμε νήμα θα έχουμε υπολογίσει πόσους πόντους έχουμε εμείς, σε τι διάστημα θα βάλουμε τα λουλουδάκια μας, τις 30 φυλές μας, και από εδώ και πέρα μετράμε. Τώρα πείτε ότι εμείς εδώ έχουμε 1, 2, 3, 4, 5. 6, έχουμε μάκρος, έχουμε 7, 8, 9, 10. Τώρα, εφόσον αποφασίσαμε ότι εδώ θα ζει το τριαντάφυλλό μας, σταματάμε εδώ και κάνουμε εδώ μια αλυσίδα 7 γαϊτανάκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Και να σηκωθούμε λίγο, 1, 2. Αυτά τα 1-2 τα βαστάμε και βάζουμε, ρίχνουμε εδώ, ρίχνουμε και βάζουμε 1-2 στο τρίτο, εδώ. Και κάνουμε ποδαράκι. Ένα ποδαράκι. Δεύτερο ποδαράκι. Τρίτο. Τέταρτο. Και σε κάθε αλυσιδούλα βάζουμε 4 ποδαράκια. Εδώ και εδώ. Δύο, 3, 4. Θα κάνουμε και πέμπτο εδώ
για να έχει απλά να ανοίξει, θα κάνουμε και τελευταίο έκτο με διπλό ρίξιμο. Έτσι, να είναι όμορφο. Κάναμε και τώρα πάμε από εδώ έτσι όπως είναι, συνεχίζουμε το πλέξιμο. Βάζουμε και πλέκουμε στο επόμενο. Εδώ είμαστε και εδώ συνεχίζουμε. Εδώ, εδώ και πάμε όπως είναι. Τώρα όταν θα πάμε εμείς να πλέξουμε από την άλλη πλευρά, σίγουρα θα μπερδευτούμε ή θα χρειαστεί να μετράμε συνέχεια τους πόντους, να μην κάνουμε κανένα λάθος, να ξέρουμε ότι ενδιάμεσα στα τριαντάφυλλα είναι 30 πόντους όπως είναι σε μένα, 30 γαϊτανάκια, οπότε 30 και πρέπει να το ενώσουμε στην επόμενη σειρά. Και να θυμόμαστε ότι εδώ είναι 30, 30, 30 για να μην μας ξεφύγουν οι πόντοι, ή αλλιώς εδώ ακόμα φαίνεται, ενώ στην άλλη πλευρά δεν θα φαίνεται καθόλου, ή αλλιώς θα πάρουμε μια βαλόνα όπως είναι εδώ τώρα εγώ και θα μαρκάρουμε. Αυτό εδώ είναι πόντος, αυτός εδώ είναι πόντος από την άλλη πλευρά, θα φαίνεται. Να το σηκώσουμε έτσι όπως είναι. Αυτός εδώ είναι πόντος δικός μας και μετά πάει αμέσως αυτός εδώ. Και να αφήσουμε εδώ μια κλωστούλα ώστε να θυμόμαστε αυτός πόντος είναι και αυτός εδώ που περνάει κλωστούλα και όλοι οι υπόλοιποι πόντοι είναι κανονικοί. Ας το αφήσουμε εδώ, θα καταλάβετε μετά τι εννοώ. Αφήσαμε εδώ, μαρκάραμε και συνεχίζουμε. Πάμε μέχρι το επόμενο τριαντάφυλλο. 17, 18, 19, ας είναι 20 ενδιάμεσα. Σε εμάς εδώ ενδιάμεσα θα είναι 20. Ξανακάνουμε πάλι αλυσίδα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, εδώ είναι 7 και κάνουμε 1, 2. Ξαναρίχνουμε και βάζουμε εδώ ή 4 ή 5 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4. Ό,τι κάναμε εμείς εδώ, ό,τι κάναμε εδώ, θα κάνουμε και εδώ. Το λουλουδάκι μας, το τελευταίο έχω κάνει 5 ποδαράκια και το πέμπτο διπλό. Και πάμε, συνεχίζουμε στο επόμενο εδώ. Εδώ πλέξαμε, τώρα πάμε εδώ. Και αυτό εδώ. Και αυτό εδώ. Αλλά για να θυμόμαστε εμείς στην άλλη την πλευρά, ας βάλουμε και εδώ. Εδώ πλέξαμε εμείς, εδώ είναι πόντος, κανονικά. Να το μαρκάρουμε λίγο. Εδώ είναι πόντος και εδώ. Αυτό εδώ πλέξαμε. Και ας να κάτσονται αυτά εκεί. Και εμείς συνεχίζουμε πλέξιμο. Έτσι. Και εδώ άλλη μια φορά. Αυτό εδώ μας βγήκε. Πλέξαμε και τελευταίο και θα κάνουμε και άλλο ένα. Θα το εντώσουμε λίγο και το κόβουμε. Κόβουμε και εδώ
Το κόψα και πάμε να πλέξουμε τώρα από εδώ. Αυτό εδώ είναι που σηκωνόμαστε ότι από εδώ πλέκουμε εμείς. Να το. Και πάμε. Από εκεί. Τώρα θα είναι πολύ εντυπωσιακό όταν το τριαντάφυλλο θα το βάλουμε από αυτή την πλευρά. Εδώ που είναι πλεξούδα η κόκκινη να είναι η ανάποδη και εδώ να είναι καλή. Απλώς να έχουμε το νου μας και την επόμενη φορά να μπει από εκεί το τριαντάφυλλο. Αυτή εδώ πλέκουμε, τώρα κοιτάξτε εδώ που μαρκάραμε. Και αυτή εδώ τη βλέπουμε, τη πλέκουμε. Βλέπετε. Αυτή εδώ μαρκάρουμε. Αυτή τη πλέκουμε γιατί αλλιώς δεν τη βλέπουμε εδώ. Και πιάνουμε το πόντο εδώ που είναι το νηματάκι μας. Εδώ. Εδώ είναι το νηματάκι. Αυτό εδώ πιάνουμε. Και έτσι μπορούμε και ελέγχουμε γιατί αλλιώς είναι ανεξέλεγκτο. Να το, μας πετάχτηκε τριαντάφυλλο. Αυτό πλέξαμε και πάμε πάλι πόντο πόντο. Διαφορετικά είναι πάρα πολύ δύσκολα να τα μετρήσεις και να τα ελέγξεις. Πάμε πάλι εδώ. Αυτό εδώ το πιάνουμε και κοιτάμε πού είναι το νηματάκι μας. Εδώ είναι το νηματάκι μας. Οπότε κάτω από αυτό εδώ, οπότε πιάνουμε και αυτό. Το πιάνουμε. Πηδάμε εμείς κανονικά το τριαντάφυλλό μας και ψάχνουμε πού αλλού είναι το άλλο το χρωματάκι που μαρκάραμε. Εδώ μαρκάραμε. Εκεί πάει το νήμα. Εδώ μαρκάραμε. Να το. Και πάμε, συνεχίζουμε πλέον κανονικά. Εδώ ήτανε τέλος. Να το. Κάναμε στον αέρα και γυρνάμε. Εδώ κάναμε και γυρνάμε. Να το. Εδώ είναι ανάποδη. Βλέπετε, εδώ κάνει λίγο βαθύλωμα σε κάθε λουδάκι. Και εδώ είναι πλέον το τριαντάφυλλό μας. Αυτό μπορούμε να το βγάλουμε. Δεν θα το χρειαστούμε άλλο. Εδώ θα ανοίξει το μπουμπούκι μας. Άμα κάνετε εδώ 5 ποδαράκια και έτσι 6 ποδαράκια, θα είναι πιο ογκώδης, πιο μεγάλο, πιο φουσκωτό. Και συνεχίζουμε. Εδώ στην αρχή, στην άκρη, είναι 3 σειρές. 1, 2, 3. Εδώ. Τώρα εδώ, στη μέση, θα κάνουμε 6 σειρές τέτοιες. Άρα 12 σειρές πέρα δότε. 1, 2, 3 και 1, 2, 3. Εδώ θα έχει τόσο. Για να δείξει λίγο. Και πάμε να πλέξουμε. Τώρα 12 σειρές πέρα δότε. Και τώρα κοιτάξτε, ελάτε να μετρήσουμε. Εδώ είχαμε κόκκινη. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 σειρές.
Εδώ είναι, τριαντάφυλλες. Εδώ βλέπετε ότι ξεκινάει να σηκώνεται η σειρά και το τριαντάφυλλο μας είναι να μπαίνει μέσα στη σειρά. Εδώ αρχίζουμε και σηκωνόμαστε, οπότε η επόμενη σειρά είναι κόκκινη σειρά που να μπαίνει μέσα. Θα προσθέσουμε το νήμα εδώ. Μπορούμε να την προσθέσουμε και εδώ. Έτσι. Και εδώ θα πλέξουμε. Εδώ είναι ο πρώτος πόντος μας. Πιστεύω έτσι είναι καλύτερα. 18, 19, 20. Να το. Ρυθμίσουμε λίγο. Εδώ. Είμαστε ακριβώς στη μέση. 20. Και ξεκινάμε και πλέκουμε 7 γαϊτανάκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 για να σηκωθούμε. Ρίχνουμε και βάζουμε εδώ. 1, 2, 3, 4. Θέλω να δοκιμάσουμε να κάνουμε το ίδιο τριαντάφυλλο εδώ με 5 ποδαράκια. Δεν χάνουμε τίποτα, έτσι κι αλλιώς δείγμα είναι, θα έχουμε μια ιδέα παραπάνω. Και 5. Ας είναι κάτι διαφορετικό. Αυτό εδώ ήταν με 4, αυτό εδώ θα είναι 5. Θα δούμε πως βγαίνει. Και πάμε στο επόμενο. 1, 2, 3, 4. Κοίτα να δεις που πιάστηκε. Να το. 5. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Να το, φτάσαμε εμείς. Και θα βάλουμε και ένα έκτο διπλό. Έτσι, για να υπάρχει. Και πάμε τώρα, εδώ ήμασταν και πάμε στο επόμενο. Εδώ πάμε. Εδώ. Και πάμε να μαρκάρουμε. Να περάσουμε εδώ. Άρα είμαστε εδώ. Και εδώ. Πού ήμασταν εμείς? Εδώ είμαστε. Εδώ. Και εδώ. Ούτε εδώ, ούτε εδώ. Εδώ. Και το αφήνουμε εκεί να περιμένει.
και συνεχίζουμε. Αυτό είναι δεύτερο, τρίτο, τέταρτο, πέμπτο, 6, 7, 8, 9, 10, 17, 18, 19 και εδώ θα ήμασταν 20. Τελειώσαμε εδώ. Εδώ είχαμε 20. Κάναμε το λουλούδι μας και ξανά 20. Είμαστε σε 40 εδώ πονταράκια άριχτα. Εδώ έχουμε βάλει το λουλούδι μας. Εδώ έχουμε πλέξει μέχρι το τέλος το κόβουμε αυτό και κόβουμε εμείς αυτό εδώ και πάμε να ξεκινήσουμε από εδώ. Εδώ βλέπουμε, εδώ είναι κανονική πλεξούδα, εδώ και εδώ την πιάνουμε από εδώ για να σηκωθεί να έρθει εδώ, αυτό εδώ βλέπετε είναι σηκωμένα και θα σηκωθεί και αυτό εδώ και θα μας καλύψει την καλή πλευρά. Και θα το πιάσουμε εκεί το νημετάκι μας. Να το δέσαμε. Και συνεχίζουμε και πλέκουμε. Εδώ πλησιάζουμε το λουλούδι μας. Εδώ έχουμε ακόμα ένα πόντο, εδώ το πλέκουμε. Μεταφέρουμε το λουλούδι από την άλλη πλευρά. Εδώ έχουμε μάρκερ, έχουμε μαρκάρει. Εδώ έχουμε νηματάκι, ένα πόντο το πιάνουμε, το πλέκουμε. Και μετά έχουμε αμέσως επόμενο αυτό εδώ. Και συνεχίζουμε, το πιάσαμε αυτό εδώ, πιάνουμε και αυτό εδώ. Και αυτό ήταν. Πάμε να δούμε τώρα τη διαφορά που πλέξαμε εμείς τα 4 με τα 5. Τα 4 ποδαράκια εδώ με τα 5 που είναι εδώ. Είναι περίπου στα ίδια, να σας πω την αλήθεια. Ναι, εντάξει, αυτό είναι πιο φουσκωτό. Πιο φωτοτό, να το. Δεν μας κάνει θόρυβο. Έτσι είναι. Τώρα βγάζουμε αυτό, δεν το χρειαζόμαστε. Και έτσι κάθεται και παίζει. Ζει πάνω στο κασκόλ μας. Και πάλι ξανά κάνουμε αυτές εδώ 6 σειρές, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Και ξανά κάνουμε την πρώτη σειρά. Ξεκινάμε και βάζουμε εδώ, εδώ και μετά στο τέλος θα κάνουμε μόνο 3 σειρές. Για να μην όμως. Εδώ φαίνεται καλά. Είχαμε 3, μετά είχαμε 6, μετά ξανά 6 και ξανά 3 σειρές. Τώρα για τα πομπόν αυτά εδώ, τα μεγάλα τα χοντρά, είχα πλέξει εδώ στην ακρούλα 1, 2, 3,
4, 5 διπλά ποδαράκια από ό,τι βλέπω. Μια αποδοχή. Και μετά έκανα ένα πιατάκι, μπορείτε να το πείτε. Πάμε να το δούμε λίγο. Πείτε ότι εμείς εδώ τελειώσαμε κασκόλ. 1, 2, θα σηκωθούμε 3 και θα ρίξουμε εδώ να το και ξανά εδώ και τώρα θα κάνουμε 1, 2, 3 γιατί είναι το τελευταίο. 1, 2, 3 και θα κάνουμε εδώ κλείσιμο 2 και εδώ 2. Να το. Τι κάναμε με αποδοχή. Και μετά αυτό που κάναμε, καθίστε για να μην κόψω άλλο, θα πάρω εγώ ένα άλλο χρωματάκι. Πώς κάναμε εμείς ένα κύκλο. 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10. Να το. Και τώρα έχουμε αποδοχή. Και πλέκουμε. Και σε 2-3 σημεία θα πλέξουμε 3 με 4 σειρές. Λίγο θα πλέξουμε για να δούμε πόσος. Όχι, 1, 2, 3, 4 σειρές. Εδώ. Τα ενώνουμε. Πάρουμε λίγο πιο λεπτό. Και πλέκουμε από εδώ. Από τις δύο. Τα δύο νηματάκια. 1, 2. Και εδώ θα κάνουμε στην ίδια τρυπούλα. 3, 4, 5, 6 και εδώ θα το ανοίξουμε λίγο για να μπει πομπόν μέσα. 1, 2, 3. Να το εδώ. 4 και θα βάλουμε και άλλη μια φορά στην ίδια τρυπούλα και πάμε. Πλέκουμε όσο νομίζουμε ότι μας κάνει. 3, 4, 2, ξανακάνουμε πάλι στην ίδια. Εδώ και στα δύο νηματάκια πιάνουμε βλέπετε, ήδη αρχίζει, ξανοίγει. Και εδώ θα βάλουμε άλλα δύο να μας ανοίξει λίγο. Να το, μας κάνει τόσο δά σαν σκουφάκι. Όσο νομίζουμε ότι θα καλύπτει τα πομπόν μας. Μετά το πομπόν το φτιάχνουμε κλασικά, τελίγουμε το νήμα μας σε κάποιο περιοδικό, ως συνήθως τελίγω εγώ. Μερικοί, να σας πω την αλήθεια, παίρνω μια κούκλα, έτσι όπως είναι, τη κόβουν εδώ στη μέση για να μην τελίγονται,
ό,τι πιάσουν από εδώ, ό,τι πιάσουν από εδώ και έχουν δύο ποπών. Εγώ λυπάμαι να κόψω το μαλλί, γιατί έτσι χαλάει πολύ. Ενώ όταν τυλίγεις κάπου σε κάποιο μέτρο, σε κάποια μεζούρα, βιβλίο, τετράδιο, μπλοκάκι, τα δένω στη μέση, να το, εδώ άμα το ανοίξουμε καλά, να δούμε, είναι καλά δεμένο και μετά το έχω ράψει από εδώ, είναι ραμμένο για να είναι γερό, μην μας χαθεί πουθενά. Και μετά το ράβουμε αυτό εδώ, εδώ και εδώ βάζουμε τέτοιο πομπόν και να το, μας βγαίνει τόσο εντυπωσιακό. Εμένα προσωπικά μου άρεσε πάρα πολύ. Μου ήρθε αυτή η ιδέα να το φτιάξω, το έφτιαξα και ευχαριστήθηκα. Ελπίζω τα είπαμε όλα, τα κοιτάξαμε όλα. Αν σας ήταν χρήσιμο, γράψτε μου σχόλια από κάτω. Αν είστε καινούριος, γραφτείτε στο κανάλι μας. Αν σας άρεσε, πατήστε like, γράψτε μου κάτω στα σχόλια, ρωτήστε με και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!